πρέπει να ξέρετε ότι εμείς, όχι γιατί το λέω εγώ, αλλά διότι το αποδεικνύει η ίδια ιστορία, υπήρξαμε λαός κυρίων. Υπήρξαμε λαός ο οποίος πραγματικά εφώτισε την ανθρωπότητα. Από εκεί και πέρα όλα τα στοιχεία είναι καταγεγραμμένα σε σοβαρά βιβλία από σοβαρούς επιστήμονες, οι οποίοι αναγκάστηκαν να ομολογήσουν αυτό που είπε ο Μέγας Γκέτε. Δάσκαλοι μου είναι οι Έλληνες. Έχουμε την περίφημη δήλωση τι θα ήταν ο κόσμος εάν δεν υπήρχε Ελλάς, και καταλήγουν στο συμπέρασμα δεν θα ήταν τίποτε. Και αν δεν υπήρχε η Ελλάς, είναι βέβαιο ότι δεν θα υπήρχε και η Ευρώπη. Αναφερόμεθα στην Ευρώπη, αναφερόμεθα στον ευρωπαϊκό πολιτισμό και δεν έχουμε εμβαθύνει εδώ στην Ελλάδα πού οφείλεται και εις τι συνίσταται αυτός ο ευρωπαϊκός πολιτισμός. Ποιος ξέρει για τον Αγίνορα και την Τηλέφασα, για τα παιδιά του, τον Κάδμο, την Ευρώπη, τον Κίλικα, τον Φίνικα. Δεν τα διδάσκουν στα σχολεία. Απλώς τα περνάνε έτσι αφιψηλού. Η Ευρώπη σαν πολιτική έννοια συνελήφθη το πρώτον από τους Έλληνας. Εάν διαβάσετε την ιστορία του Ηροδότου στο 8ο βιβλίο, όπου περιγράφει τα γεγονότα μετά τη νίκη των Ελλήνων στη Ναυμαχία της Σαλαμίνος, κατεδίωξαν τον Περσικό στόλο, ο οποίος ήδη είχε φύγει και πήγαινε στον Ελίσποδο, και σταμάτησαν στην Άνδρο, όπου έγινε μία συζήτηση στην ναυαρχίδα του Ευρυδιάδου, του ναυάρχου της Σπάρτης, μεταξύ αυτού και του Θεμιστοκλέους, και συνεζήτησαν το θέμα να σπεύσουμε εις τον Ελίσποδο, να καταστρέψουμε τα γέφυρας για να εγκλωβίσουμε τους Πέρσας εδώ στην Ελλάδα, ή να τους αφήσουμε να φύγουν. Ο Θεμιστοκλής είπε να πάμε να τους εγκλωβίσουμε, να κλείσουμε την Ασία εδώ στην Ευρώπη. Ο Ευρυδιάδης, τον οποίον έχουν κατηγορήσει ότι δεν είναι το ευφυής απέναντίας ή το ευφυέστατος, ούτε έγινε το επεισόδιο το πάταξον με άκουσον δε, τα οποία λένε όλα αυτά είναι αναλυθή. Υπάρχουν τα ιστορικά κείμενα που αποδεικνύουν τον ισχυρισμό μου. Ο Ευρυδιάδης ανέπτυξε δια πρώτη φορά σε σύγγραμμα την πολιτική ιδέα της Ευρώπης και είπε ότι δεν συμφέρει, Θεμιστοκλή, να καταστρέψουμε τις γέφυρες και να μην φύγουν οι Πέρσες, διότι είναι 1 εκατομμύριο πλέον στρατός, οι οποίοι θα μείνουν εδώ και θα αναγκαστούν μέσα στην απελπισία και στην πείνα να πολεμήσουν. Και υπάρχει κίνδυνος, του λέει, και άλλα έθνη της Ευρώπης, μιλάει για έθνη της Ευρώπης ο Ευρυδιάδης. Σήμερα οι κοινωνιολόγοι εδώ στην Ελλάδα διδάσκουν ότι ο όρος έθνος δημιουργήθη μετά το 1789, δηλαδή μετά την Γαλλική Επανάσταση, ενώ είναι αναλυθές, το αναφέρει ο Ευρυδιάδης, τα έθνη αναφέρονται και στον Όμηρο. Λέγει λοιπόν ο Ευρυδιάδης, μπορεί να συμμαχήσουν με τίποτα ευρωπαϊκά έθνη και αυτά να μας επιτεθούν. Γι' αυτό το λόγο ας τους να φύγουν. Ουμενέιν, να μην μείνουν εν τη Ευρώπη, να μην μείνουν στην Ευρώπη. Μιλάει για την Ευρώπη και μιλάει για έθνα της Ευρώπης. Βεβαίως τα έθνη αυτά της Ευρώπης, τα έθνεα όπως τα έλεγε ο Ευρυδιάδης, τότε ήσαν ασήμαντοι λαοί, οι οποίοι φυσικά δεν είχαν κάποιο πολιτισμό. Και συμφώνησε ο Θεμιστοκλής και τους άφησε να φύγουν. Αυτό το κείμενο δυστυχώς δεν το έχουμε δώσει, και είναι πολύ μεγάλο κείμενο, εγώ σας είπα δύο λόγια, δεν το έχουμε δώσει από το Υπουργείο Εξωτερικών στους Ευρωπαίους, να τους πούμε ελάτε εδώ, μιλάτε για Ευρώπη. Ποιος τα είπε? Εσείς τα είπατε για την Ευρώπη ή εμείς? Και όταν δημιουργήθη η Ευρώπη, από ποιους δημιουργήθη? Δεν δημιουργήθη από τους τοπικούς λαούς ο ευρωπαϊκός πολιτισμός. Γιατί? Διότι δεν είχαν κανένα πολιτισμό. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Είμαστε στο 900 μετά Χριστό βεβαίως. Είναι η εποχή κατά την οποία είναι αυτοκράτορ της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας μας ο Νικηφόρος Φωκάς. Μεγάλος στρατηγός και επιφανής αυτοκράτορ. Σε αυτόν αποτείνεται ο Όθων ο πρώτος, ο επωνομαζόμενος Μέγας. Μέγας γιατί? Δεν το ξέρουμε, τον είπανε Μέγα. Όθων λοιπόν ο πρώτος, όπως περιγράφει πολύ ωραία
ο Γάλλος ιστορικός Γουστάβος Σλουμπερζέ στο βιβλίο του Νικηφόρος Φωκάς, έστειλε έναν επίσκοπο στην Κωνσταντινούπολη, ο οποίος ζήτησε την πριγκίπισσα Θεοφανό, κόρη του βασιλέως αυτοκράτορος Ρωμανού του Δευτέρου και της αδελφής του βασιλείου Βουλγαροκτόνου, την ζήτησε να την νυμφευθεί με σκοπό να δημιουργηθούν σχέσεις μεταξύ των Γερμανών και των Ελλήνων. Ήρθε εδώ στην Κωνσταντινούπολη ο επίσκοπος αυτός, τον εδέχθη ο Νικηφόρος και όταν του είπε τι θέλει, ότι ο αυτοκράτορ της Γερμανίας, ο Όθων και τα λοιπά ζητάει την πριγκίπισσα, τον εκοίταξε όπως περιγράφει ο Σλουμπερζέ. Ο Νικηφόρος στην αρχή είπε 2 λέξεις λατινικές, incredibile audito, απίστευτο που το ακούω, και εν συνεχεία του μίλησε στα ελληνικά και του είπε, αυτοκράτορ δεν είναι ο Όθων, ο Όθων είναι αρχηγός βαρβάρων, αυτοκράτορ είμαι μόνο εγώ, γιατί είναι αυτά διά σου θα μείνεις 10 χρόνια φυλακή, και τον ρίξαν στις φυλακές. Όταν αργότερα επεκράτησε ο Τσιμισκής, πολύ δυναμικός αυτοκράτορ, ο οποίος ήταν κοντός και γι' αυτό έλεγε το Τσιμισκής τσίμα τσίμα, έδωσε την πριγκίπισσα Θεοφανό στον Όθωνα τον δεύτερο, τον ιό του Όθωνος του πρώτου, την έδωσε για νύφη, αλλά αυτή για να φύγει είπε ότι εγώ για να πάω στη Γερμανία και να φύγω από τα ωραία μας ανάκτορα με τα μετάξια, με τα μάρμαρα, με τα βελούδα, με τα λουτρά και να πάω σε εκείνους τους πέτρινους πύργους που όλοι είναι ανακατεμένοι και δεν υπάρχει πολιτισμός, θα πάρω μαζί μου μηχανικούς για να χτίσουν ωραία σπίτια, κτίρια, θα πάρω μαζί μου αυτούς τους αρχιτέκτονας που θα συνοδεύονται με όλους τους τεχνικούς. Πήρε γραμματικούς, πήρε ράφτρες, πήρε υποδηματοποιούς, πήρε δηλαδή την τεχνολογία της εποχής και εγκατεστάθη με όλους αυτούς στη Γερμανία και οι Γερμανοί μαθαίνανε την τεχνολογία της εποχής και ταυτόχρονα μαθαίνανε και τον πολιτισμό. Ο Όθων ο δεύτερος, ο οποίος ενυφεύθη τη Θεοφανό, μετά 3 χρόνια πέθανε. Και το παιδάκι το οποίο είχαν 3 χρονών είναι ο Όθων ο τρίτος, τον οποίον ανέλαβε η Θεοφανό να αναθρέψει σύμφωνα με τα βυζαντινά πρότυπα, τον εμόρφωσε και στο διάστημα μέχρι τη ενηλικιώσεώς του, να περάσουν δηλαδή περίπου 15 χρόνια, διοίκησε τη Γερμανία και την εκπολίτησε. Είναι αυτή που δια των βυζαντινών αρχιτεκτόνων έκανε τον λεγόμενο γοτικό ρυθμό, ο οποίος είναι ο βυζαντινός με περισσότερο μυτερά τα κτίρια για να φεύγουν τα χιόνια. Θεωρήθη ο Όθων ο τρίτος τόσο πολύ μορφωμένος ώστε απεκλήθη Μιραμίλια Μούντι, το θαύμα του κόσμου, και αυτό οφείλεται στη Θεοφανό και στους καθηγητάς που είχε μαζί της. Δίδαξε στον Όθωνα όχι μόνο τη βυζαντινή διπλωματία, όχι μόνο το βυζαντινό πολιτισμό, αλλά και τη βυζαντινή σκληρότητα, διότι οι αυτοκρατορίες δεν γίνονται με αυρότητες, απαιτούν σκληρότητες. Γι' αυτό όταν κάπου διεφώνησαν με τον Πάπα, κατήλθε στη Ρώμη, συνέλαβε τον Πάπα, του έβγαλε τα μάτια, του έκοψε τη μύτη, του έκοψε τα αυτιά και έβαλε έναν ξάδελφο 23 χρονών, τον ονόμασε Πάπα και είναι ο πρώτος Γερμανός Πάπας, όπως παλαιότερα ήταν ο Ζαχαρίας. Ακούμε και εμείς σήμερα ο Πάπας Ζαχαρίας και άλλοι 11 Πάπε, που ο Πάπας Ζαχαρίας ήταν ο Έλλην πολυχρονίου. Δυστυχώς αυτά δεν μας τα διδάσκουν, ενώ είναι γραμμένα σε όλα τα ιστορικά βιβλία. Έρχεται το 1992 ο καγκελάριος της Γερμανίας, ο Φον Βαϊτσέκερ, τον Οκτώβριο του 1992, και κάνει μία ομιλία στην Ακαδημία Αθηνών και λέγει στους ακαδημαϊκούς: ο πολιτισμός της Γερμανίας οφείλεται στην πριγκίπισσα Θεοφανό, η οποία ήλθε επιλέξει στην τραχιά Γερμανία και την εκπολίτησε. Ο Φον Βαϊτσέκερ ήταν ιός του Υπουργού Εξωτερικών, ενός από τους 2 υπουργούς των εξωτερικών του Χίτλερ, Βαϊτσέκερ, ο οποίος είχε καταδικαστεί στη δίκη της Νεβέργης ως Ναζί. Ο ίδιος δε ο πρόεδρος της Γερμανίας, ο καγκελάριος Βαϊτσέκερ, ήταν ο ταγματάρχης στα SS. Αυτά για την ιστορία.